Θες να μου πεις πώς πέρασες τα γυρίσματα? Κουράστηκα. Γιατί το ωράριο ήταν περίεργο και δεν είμαι ένα άτομο που συντονίζεται πολύ εύκολα. Αλλά κατά τα άλλα ήταν ωραία, ενώ είναι μοναδικό αυτό που ζήσαμε. Πώς σου φάνηκε ο ρόλος που σου δόθηκε από τη Slayer Productions? Οκ. Να σου πω ένα μυστικό. Τη μισώ αυτή η κοπέλα. Είναι αποθητικά ηλίθια. Ορισμένες φορές έπαιζα το ρόλο και αναρωτιόμουν τι σκέφτεται αυτή η κοπέλα και πώς δρά έτσι. Απλά δεν μπορώ να την καταλάβω και πιστεύω πως κανείς δεν θα την καταλάβει και το κοινό θα την κρίνει πολύ άσχημα. Πιστεύω πως θα την κρίνει ως σκύλα και δεν ξέρω, πρέπει να νιώσω περήφανη. Δεν έχει καμία σχέση δηλαδή με σένα. Θέλω να πιστεύω. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Από ό,τι είδαμε, μπόρεσες και ενσωμάτωσες τον εαυτό σου, μπήκες μέσα στο ρόλο πολύ εύκολα. Είσαι ερασιτέχνης και μπόρεσες να μπεις μέσα σε ένα ρόλο πολύ επαγγελματικά. Με κολακεύεις. Αλλά πιστεύω ότι μπορεί ο καθένας να το κάνει αυτό. Ενώ είναι πολύ εύκολο να το παίξει σκύλο στις μέρες μας. Για πες μου για τους δύο άντρες αυτούς, τους δύο κολλητούς, τον Στράτο και τον Γιάννη, που είχε μπλέξει η Ηλέκτρα, είχε μπει μέσα. Ωραία. Προσωπικά μου φαίνεται πολύ έξυπνο. Δεν ξέρω, μοναδικό να είσαι σε σχέση και να είσαι ανάμεσα σε δύο άντρες που είναι φίλοι κιόλας. Δηλαδή, είναι ρομαντικό αν το σκεφτείς. Γιατί ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Και δεν υπάρχει κάτι που να σου λείπει. Είναι και λίγο ανώμαλο, αλλά ποιος νοιάζει. Βασικά μου άρεσε. Θα ήθελα να βρεθώ έτσι κάποια στιγμή. Όμως θα έπαιρνα μια απόφαση. Ενώ δεν θα ήμουν ποτέ στη μέση. Θα πήγαινα η δεξιά ή αριστερά. Αλλά μπράβο της. Δεν θα έχω το κουράγιο να παίξω έτσι σαν ένα τρίγωνο. Το αναπτύρα πλάγι της όλη την ώρα με ένα αναπτύρα. Είμαι νευρική. Α, συγγνώμη. Η κολλητή σου, βασικά η κολλητή της Ηλέκτρας, της έδωσε τις κατάλληλες συμβουλές σε αυτό το θέμα. Ποια ήταν η στάση? Ναι, η στάση της πιστεύω ότι ήταν λίγο στον κόσμο της. Ενώ και ήταν κοντά της και τη στήριζε. Μίλαγε πολύ όμως. Ενώ λόγια, αλλά όχι πράξεις. Τη στήριξε μόνο σε... Βασικά, αν είχα μια τέτοια φίλη, θα τη σωτάρα. Δεν τη στήριξα αρκετά, πιστεύω. Για πες μου τώρα, θέλω να μου πεις πώς θα σου φαινότανε να λυθεί και αυτή η απορία στο κοινό. Γιατί υπάρχει μια σκηνή που τσακώνεται ο Ηλίας, ο χαρακτήρας, ο αδερφός σου, ο αδερφός της Ηλέκτρας δηλαδή, με την Κατερίνα, την κολλητή σου, σαν Ηλέκτρα τώρα. Πώς θα σου φαινότανε αν μάθαινες ότι ο αδερφός σου τα έχει φτιάξει με την κολλητή σου? Θα μου άρεσε. Καταρχάς θα μπορούσα να κάνω πλάκα όλη μέρα. Θα ήταν πολύ διασκεδαστικό. Γιατί να τσαντιστώ? Υπάρχει λόγος?
ίσως ότι η Κατερίνα, ο ρόλος της Κατερίνας δεν ήταν ένα σοβαρό άτομο. Ένα άτομο το οποίο τσιλιμπούρδης, ας πούμε, στην πρώτη σκηνή που τη δείχνει να είναι με έναν άλλον και στην ουσία τα έχει με τον αδερφό σου. Ναι, όμως είναι η δικιά του η ζωή και από τη στιγμή που αποφασίζει για το πώς τη διαχειρίζεται, εγώ δεν μου πέφτει λόγος. Εγώ, η Ηλίθρα. Ο αδερφός σου. Τα είχε με μια κοπέλα η οποία είναι κολλητή σου 4 μήνες. Και το μαθαίνεις. Δεν το μαθαίνεις εκείνη την περίοδο, το μαθαίνεις προς το τέλος. Μετά από τους 4 μήνες. Ενώ πριν, εβδομάδες πριν, ένα μήνα πριν, ήξερες ότι η κολλητή σου ήταν από εδώ από εκεί κτλ. Είχε εγκόμενους διάφορους εραστές. Ναι, ποια είναι η ερώτηση? Τι θα έκανες για να προστατέψεις τον αδερφό σου? Θα έκανες κάτι? Γιατί αυτός δεν μπορεί να σε προστατεύσει μόνος του? Δεν το ξέρει. Μα εμένα δεν μου πέφτει λόγος στο τι κάνει αυτός. Ακριβώς επειδή υποτίθεται ότι τον αγαπάω ως αδερφό μου, πρέπει να τον αφήσω να κάνει τα δικά του λάθη. Γιατί να παρέμβω σε κάτι που ξέρω ότι δεν θα καταλήξει πουθενά. Σωστά. Σωστά. Θέλω να μου πεις τώρα για τη συνεργασία σου με τη Slayer Productions και την ελευθερία για τα δυο του. Ναι. Σκέτος λέει production, παιδιά. Όχι την ελευθερία. Αφού εγώ είμαι συνεργάτης, δεν είμαι Slayer. Η Slayer Production τι μπορώ να πω για τη Slayer Production? Ο διευθυντής. Ο διευθυντής είναι ένας τύπος που ζει στον κόσμο του. Αλλά είναι ένας καλός παραγωγός. Είναι και παραγωγός. Σωστά. Όσο για την Ελευθερία Λιθαριώτη, που μας παραχώρησε το ταλέντο της με το σενάριο, το οποίο ήταν μοναδικό. Μοναδικό εννοώντας ότι πολλές ήταν οι σκηνές που κάναμε αυτοσχεδιασμό και ξέρετε γιατί. Όμως ως ιδέα μπορώ να πω ότι wow, ήταν πολύ έξυπνο, καλά δουλεμένο, οι χαρακτήρες ήταν καλά φτιαγμένοι. Πιστεύω πως υπήρχε ισορροπία μέσα στην όλη ταινία. Οπότε, μπράβο στη Slayer Production που βρήκε αυτό το ταλέντο και μας έκανε αυτό το δώρο. Επίσης, όσον αφορά τον καμεραμάν μας, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην υπομονή του, γιατί πολλές ήταν οι φορές που δεν αρκεί να πεις 2 λόγια, γιατί σε πιάνει το γέλιο και δεν μπορείς να κρατηθείς και είναι απλά απίθανο να γυρίσεις μια σκηνή. Και όταν έχεις και όλους αυτούς γύρω σου, που ήταν τα παιδιά από την παραγωγή, που πετάγαν τις ατάκες τους, ήταν απλά απίθανο να μην γελάσεις. Οπότε ευχαριστούμε κύριε παραγωγέ και καμεραμάν. Τι άλλο να πω για... Άμα γυριστεί άλλη μία ταινία, θα ήθελες να ήσουν στο cast ξανά? Φυσικά. Μπορεί το ωράριο να ήταν κουραστικό, όμως το αποτέλεσμα μετράει και νιώθω κάποια ψυχική ευχαρίστηση. Ειδικά όταν είδα το τρέιλερ πρώτη φορά. Όταν είδα το τρέιλερ πρώτη φορά ήμουν στο σχολείο και το είδα από το κινητό κλέβοντας ίντερνετ από το διευθυντή. Ναι, το είδα 5 φορές και μαζεύτηκε ένα τσούρμο γύρω μας. Και ήμουν με τον Αλέξανδρο. Ήμασταν περήφανοι εμείς που καταφέραμε να κάνουμε ένα τέτοιο άλμα.
Οπότε, ναι. Ευχαριστώ πολύ.